Καλησπέρα σας. Πέρασε και αυτή η εβδομάδα και θα κλείσει πολύ γλυκά. Με ένα από τα πιο αγαπημένα μου γλυκά. Τούρτα κάστανο. Νομίζω από τους πιο επιτυχημένους συνδυασμούς είναι η σοκολάτα με το κάστανο. Και θα το κάνουμε, θα δείτε, είναι πολλά τα υλικά, είναι πολλές οι παρασκευές, αλλά σαν τούρτα δεν είναι δύσκολη. Θέλω να παρακολουθήσετε με μεγάλη προσοχή αυτά που κάνουμε και θα τα κάνετε κι εσείς. Είναι λίγο χρονοβόρα, δηλαδή χρειάζεται το χρόνο της, αλλά είναι τόσο νόστιμη. Και τώρα που έρχονται οι γιορτές, χρειαζόμαστε οπωσδήποτε τέτοια γλυκάκια να κερνάμε τους φίλους μας. Έβαλα μέσα τη ζάχαρη, θα βάλω το νερό. Ουσιαστικά εδώ πέρα θα φτιάξω ένα ωραίο σιρόπι εγώ. Αυτό θα κάνω πρώτα. Έχω βράσει τα κάστανά μου, έχω βράσει γύρω στα 800 γραμμάρια και τα έχω καθαρίσει εδώ. Βγαίνουν γύρω στα 500 γραμμάρια, έτσι όπως τα έχω εδώ καθαρισμένα. Ας φάω ένα. 478, γιατί πήρα και ολόκληρο. Ρίχνω ρούμι μαύρο. Γλυκά καστανάκια Χανίων. Βανίλια. Αν βρείτε με σποράκια, βάλτε με σποράκια. Ακόμα μασουλάω. Και λίγο αλατάκι. Αυτό ήταν. Ωραία που μύρισε η βανίλια και το ρούμι. Αρχίσαν οι νόστιμες μυρωδιές, έτσι τις λέω, στην κουζίνα μας. Εδώ λοιπόν έχω τα κάστανα, τα οποία τα έχω καθαρίσει. Τα έχω βράσει και τα έχω καθαρίσει. Θα τα βάλω στο μπλεντεράκι μου. Αυτό που θα κάνω πρώτα είναι να τους δώσω μία ελαφριά. Έτσι, να τα κάνω λίγο ψυχουλιαστά να γίνουν και σε λίγο θα προσθέσω σιγά σιγά μέσα το σιρόπι. Έτσι, όση ώρα λοιπόν εγώ προσθέτω το σιρόπι, θα γίνονται ακόμα πιο κρεμμόδι και θα φτιάξω μια καταπληκτική κρέμα κάστανο που αυτή από μόνη της τη βάζετε σε βάζο αποστηρωμένο και την έχετε στην άκρη και ό,τι γλυκάκι χρειάζεται να κάνετε και μπλέκετε μέσα το κάστανο, βάζετε από αυτή την κρέμα. Είναι μια εξαιρετική κρέμα, μου την έχει δώσει μια φίλη μου, Θεσσαλονικιά η Άννα. Οι οποίοι εκεί πάνω ξέρετε, οτιδήποτε κάνουν με σοκολάτα, το γεμίζουν με κάστανο μέσα. Ειδικά αυτά τα τσουρέκια. Ανούλα, σε περιμένω, μου το έχει τάξει. Μου έχει πει εκεί κοντά στα Πάσχα, θα ήθελα να κάνουμε γεμιστά τσουρέκια θεσσαλονικιώτικα. Εγώ δεν ξεχνώ και επειδή ξέρω ότι παρακολουθεί την εκπομπή μέσα από το Κοσμοτέ TV, στο λέω και ξέρω ότι τσιμογελά τώρα, έτσι λέμε εμεί εδώ. Μισογελά δηλαδή, κρυφογελά. Πολύ ωραία. Βράζουμε πάρα πολύ καλά το σιρόπι μας. Το σιρόπι μας το βάζουμε γύρω στα 4 λεπτά, δηλαδή από τώρα που αρχίζει και έχει βρασμό, διαβάζουμε 4 λεπτά στο ρολόι μας. Πολύ ωραία. Και εδώ πέρα βάζω τώρα δίπλα λευκή σοκολάτα, κουβερτούρα και λίγο ελαιόλαδο. Σταγόνες. Πολύ ωραία. Και δουλεύω τον Μπεν Μαρί. Νομίζω ότι τα Χριστούγεννα είναι οι γιορτές των γλυκών. Δηλαδή και τώρα που μπαίνουμε έτσι σε πολύ γιορτινή περίοδο θα κάνουμε πάνω από ένα γλυκά την εβδομάδα. Θα αφιερώσουμε και κάποια Πέμπτη σίγουρα το Μάμα Ταξιδιάρα να φτιάξουμε ένα ξένο γλυκό και μάμα και low fat γλυκά και στην Κρήτη κριτικά γλυκά. Τζευρεμεδάκια ρεθί μου δεν φτιάξαμε. Θα φτιάξουμε τώρα. Έχουμε να κάνουμε πολλές νοστιμιές. Αφήνουμε εδώ να λιώσει η κουβερτούρα μας και προσέχουμε λίγο το σιροπάκι μας. Έχω βγάλει εδώ το σιρόπι μου σε μία κανάτα και το έχω αφήσει γύρω στα 2 λεπτά να σταθεί, έτσι λέμε, δηλαδή να πέσει πολύ λίγο η θερμοκρασία του, γιατί το σιρόπι μας, τώρα που θα το προσθέσουμε στα βρασμένα κάστανα, το θέλουμε να είναι ζεστό. Όχι καυτό, ζεστό.
Τα κάστανα που έχουμε χρησιμοποιήσει είναι κάστανα χανίων. Τα στηρίζουμε πολύ τα κάστανα χανίων γιατί είναι πιο γλυκά, είναι πιο νόστιμα, είναι περιζήτητα. Έχουν κάνει πολύ σπουδαία προσπάθεια η παραγωγή κάστανου εδώ στα Χανιά και πρέπει να τους τα αναγνωρίσουμε και έχουν κάνει το προϊόν POP, δηλαδή προϊόν με ονομασία προέλευσης. Είναι πάρα πάρα πολύ ωραία βρασμένα, αλλά ξέρετε κάτι, αν έχετε τζακάκι ή σομπίτσα, ρίχτε τα εκεί πέρα, τι ωραία και τι εύκολα που ξεφλουδίζουν. Εγώ τα αγαπώ και δεν βάζω καθόλου όλο το χειμώνα πλέον από τη στιγμή που είμαι στην Κρήτη οποιοδήποτε άλλο κάστανο στο σπίτι μας. Όταν ήμουν στην Αθήνα τα ψάχνα πάρα πολύ. Λοιπόν, ξεκινάω να βάλω το σιρόπι. Θα κάνω άλλη μία στάση να σας πω ότι το σιρόπι το ρίχνω σιγά σιγά κορδονάκι. Το χτυπάω τουλάχιστον για 3-4 λεπτά έτσι, γιατί θέλω να είναι μία λία κρέμα κάστανο. Και εδώ έχω την λευκή κουβερτούρα, την οποία λευκή κουβερτούρα θα τη χρησιμοποιήσω περισσότερο για να φτιάξω στολίδια. Στολίδια για να στολίσω την υπέροχη τούρτα. Αδειάζω λοιπόν την κουβερτούρα τη λευκή που την έχω με λάδι. Την άδειασα εδώ ή βάλτε την πάνω σε ένα αλουμινόχαρτο εσείς, εγώ την έβαλα εδώ και την απλώνω. Τέλεια. Βάζω στην άκρη και την αφήνω να παγώσει με την ησυχία της και σε λίγο θα δείτε τι θα κάνουμε. Για να δω, είναι αυτές τις στιγμές που θα ήθελα τόσο πολύ να υπήρχε μια μυτούλα εδώ πάνω να μπορώ να σας περάσω αυτή τη μυρωδιά. Πω πω μια κρέμα που φτιάξαμε. Εντάξει, με το κουταλάκι μπορώ να κάτσω για πάντα εδώ. Θέλει λίγο ακόμα χτύπημα γιατί κρατάει κάποια μικρά κομματάκια. Έχω εδώ έτοιμη την κρέμα μου, την αφήνω λίγο στην άκρη γιατί πρέπει να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Στο ίδιο μπενμαρί, δεν πειράζει μέσα που έχει και τη λευκή κουβερτούρα. Ρίχνουμε την μαύρη μας κουβερτούρα και τώρα θα βάλουμε μαζί μέσα το άριστον το κλασικό με 5% βούτυρο, το οποίο δίνει εξαιρετικό άρωμα σε αυτή τη συνταγή. Έχει βέβαια και συνταγές μέσα. Εδώ έχει μία, το κέικ της κυρίας Σοφίας. Θα έχει και δικές μου συνταγές σε λίγο καιρό. Αυτή θα το κάνουμε οπωσδήποτε το κέικ, γιατί μου έχουν πει από την άριστον που το έχουν κάνει ότι είναι πραγματικά εξαιρετικό. Ζυγίζω. Θέλω να το ζεστάνω το βουτυρό μου, οπότε μαζί με την κουβερτούρα, 200, ωραία. Οπότε μαζί με την κουβερτούρα θα το βάλω για να πάρει και αυτό τη θερμοκρασία. Να ζεσταθεί. Χαμηλώνω τη φωτιά γιατί από κάτω βλέπω έχει βράσει μια χαρά. Και το αφήνω. Το βάζω εδώ στην άκρη. Και ξεκινάω να κάνω τη βάση τώρα. Βάζω το αλεύρι,
την αμυγδαλόψυχα. Και αυτό που θα κάνω είναι να ξεχωρίσω 6 ασπράδια. Εδώ σας θέλω τώρα λίγο προσεκτικές. Γιατί δεν πρέπει να περάσει καθόλου κρόκος μέσα στο ασπράδι μας. Γιατί έτσι δεν θα γίνει ποτέ, μα ποτέ, όμορφη αφράτη μαρέγκα. Ποτέ, όσο και να χτυπάμε. Πάντοτε με τρομοκρατεί αυτή η διαδικασία και εμένα. Αγροκτήματα Κρήτης Μανολιτσάκης είναι τα βουλάκια μας. Και πολύ τα αυγά δεν είναι ευχάριστη διαδικασία, αλλά έχω δει κάτι στο ίντερνετ που κυκλοφορεί και είναι με, πώς το λένε, με μπουκάλι. Βάζεις τα αυγά μέσα, τα σπάς λέει, θα το δοκιμάσω μία φορά και θα σας πω αν βγαίνει πραγματικά. Σπάς τα αυγά όλα μέσα σε ένα μπολ και ύστερα παίρνεις το μπουκάλι και ρουφάς μόνο τον κρόκο. Δεν ξέρω αν γίνεται. Αν γίνει όμως, πιστέψτε με, θα το δοκιμάσω και θα σας πω, θα σας ενημερώσω. Ωραία. Άλλα δύο. Προς το παρόν εγώ ήμουν αρκετά προσεκτική, δεν πέρασε τίποτα μέσα. Ωραία. Και άλλα. Και τελειώσαμε με τα αυγουλάκια μας. Τα αυγά θα πρέπει να είναι πάντοτε. Οπ, ένα. Κάτσε να το βγάλουμε. Τα αυγά θα πρέπει να είναι πάντοτε, μα πάντοτε, σε θερμοκρασία δωματίου, σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Δεν πρέπει ποτέ να τα αφήνετε τα αυγά, τα βγάζετε από το ψυγείο και να προσπαθείτε κατευθείαν να τα κάνετε μαρέγκα. Δεν θα γίνουν, πιστέψτε με. Θέλω να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Είμαι ok. Εδώ είναι η σοκολάτα έτοιμη να λιώσει. Μοσχομυρίζει το κουτυράκι μου, αχ, αυτή η Άριστον. Μου ξυπνάει παιδικές μνήμες. Θα σας πω μία μέρα την ιστορία με τον Άριστον. Και εδώ έχω χρησιμοποιήσει, μην το ξεχάσετε, φαρίνα που φουσκώνει μόνο του, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, Μήλιον Κρήτης. Έχω βάλει εδώ μέσα τα αυγά μου και τα άλευρα και το τρίμα από, από το αμύγδαλο. Και θα ζυγίσω μισό κιλό από την κρέμα κάστανου που έχουμε φτιάξει. Η υπόλοιπη που είναι γύρω στα 150-200 γραμμάρια, είπαμε, μπαίνει μέσα σε ένα πολύ ωραίο βαζάκι αποστηρωμένο και τη φυλάμε. Όταν θέλουμε να ξανακάνουμε κάτι το οποίο έχει κάστανο μέσα, χρησιμοποιούμε αυτή. Και το προσθέτω και αυτό μέσα. Σταματάω λίγο να κατεβάσω από τα τυχώματα το αλεύρι. Ωραία. Συνεχίζω να χτυπάω. Σε πιο χαμηλή ένταση αυτή τη φορά. Και αυτό που συνεχίζω να κάνω εδώ είναι να λιώσω τη σοκολάτα μου. Θέλω να λιώσει εντελώς η σοκολάτα μου. Μαζί με το βούτυρο. Το βούτυρο έχει λιώσει, έχει κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Και η σοκολάτα μου, έχουν μείνει κάποια μικρά κομματάκια, αλλά δεν με πειράζει.
γιατί τώρα και αυτά που θα δουλευτούν θα λιώσουν. Και προσθέτω σιγά σιγά και τη σοκολάτα με το βούτυρο. Κοιτάζω να ενσωματώνεται, να τραβάει το αλεύρι, τα υγρά που του βάζω, ούτως ή άλλως θα γίνει ένας πολύ ωραίος χυλός. Αυτό το χυλό θα ψήσουμε. Ωραία. Και τώρα... θα ρίξω μέσα και αυτά τα κομματάκια της σοκολάτας. Πολύ ωραία. Τούρτα κάστανου. Για την κρέμα κάστανου, μισό κιλό κάστανα, μισή κουταλιά του γλυκού αλάτι, 250 γραμμάρια νερό, 300 γραμμάρια ζάχαρη, 2-3 σταγόνες εσάνς βανίλιας, 2 σφινάκια ρούμι μαύρο. Για τη βάση, 500 γραμμάρια κρέμα κάστανου, 200 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα, 200 γραμμάρια άριστον φυτικά έλαια με 5% βούτυρο, 6 αυγά αγροκτήματα Κρήτης Μανολιτσάκης, 100 γραμμάρια αμύγδαλα ασπρισμένα, 3 κουταλιές της σούπας φαρίνα μήλι Κρήτης. Για το γλάσο, 200 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα σε σταγόνες, 100 ml κρέμα γάλακτος, 2 κουταλιές της σούπας άριστον σόφτ με αγελαδινό βούτυρο και φυτικά έλαια, 2 κουταλιές της σούπας ρούμι μαύρο, 1 κουταλιά της σούπας μέλι. Για το γαρνίρισμα, γλυκό του κουταλιού κάστανο, φιλέα αμυγδάλου. Ωραία. Αδειάζω σε αυτό το μπολ. Οπ. Και τη Μαρίζα θα χρειαστώ. Τώρα θα μου πέσουν τα μισά πράγματα από τα χέρια. Για να πάρω ό,τι έχει μέσα. Θα με θυμηθείτε όταν θα το φτιάξετε αυτό το τουρτάκι. Με μεγάλη επιτυχία. Κάθε χρόνο τα Χριστούγεννα παίζει στο σπίτι μας τουλάχιστον από την περίοδο των γιορτών μάλλον τουλάχιστον 2-3 φορές επαναλαμβανόμενη συνταγή σαν τα μερομακάρονα και τους κουραμπιέδες έχει γίνει και αυτή η τούρτα. Ήταν επιθυμία της Κατρίνας Συμπικάκη να της κάνω κάτι με κάστανο, οπότε θα της κάνω το καλύτερό μου. Πέρυσι κάναμε γλυκό κάστανο. Να μπείτε να δείτε τις περσινές εκπομπές στο neatv.gr και στο evaintasteland.com. Την έχω αυτή συνταγή για το γλυκό κάστανο. Έχω γίνει γεμάτη σοκολάτες, αλλά δεν πειράζει, μου αρέσει η αχνική σοκολάτα. Λοιπόν, και θα βάλω μέσα τα αυγά μου. Και τώρα θα κάνουμε μία πολύ ωραία μαρέγια, ελαφριά μαρέγια. Έχω βουτυρώσει εδώ τα ταψάκια μου. Έχω πάρει 2 ταψάκια γιατί θέλω να είναι η ίδια. Αυτά τα αλουμινένια, τα οποία είναι πάρα πολύ εύχριστα. Έχω βάλει το φούρνο όση ώρα μιλάμε γιατί θέλω να είναι πολύ καλά προθερμασμένος στους 180. Και τώρα, μόλις τελειώσω με τη μαρέγια που τελειώνει σε λίγο, θα ενοποιήσω με την κρέμα εδώ που έχω φτιάξει με τα άλευρά μου και θα γυρίσω να του πάρω και στα 2 ταψάκια μου. Έχω μία ωραία μαρέγκα εδώ και τώρα θα πάρω σιγά σιγά, θα προσθέσω μέσα σε αυτό το μείγμα και από κάτω προς τα πάνω, όπως κάνουμε πάντα όταν βάζουμε τη μαρέγκα σε οποιοδήποτε μείγμα μας. Δεν θέλουμε να χάσει τις φυσαλίδες αέρα το αυγό, το χρειαζόμαστε, γιατί γίνεται πιο αφράτο και διωγγώνεται και καλύτερα. Πολύ ωραία. Δεν είναι δύσκολο, χρειάζεται πολλή ώρα. Δεν είναι δύσκολο όμως,
Μην νομίζετε ότι είναι δύσκολο. Ένα ιδιαίτερο αφράτο κέικ είναι ουσιαστικά, με ένα πάρα πολύ ωραίο γλάσο από πάνω. Γιατί αυτή είναι η κρέμα, την κρέμα που έχουμε βάλει εδώ. Δεν πρόκειται να βάλουμε ανάμεσα στα δύο τα ψάκια μας άλλη κρέμα, στα δύο παντεσπάνια μας. Θα δείτε τώρα τι θα κάνουμε. Ωραία. Παίρνω και την υπόλοιπη. Πολύ ωραία, σφιχτή μαρέγκα, τέλεια μαρέγκα κάναμε. Για να κάνετε τέλεια μαρέγκα, θα το πω άλλη μια φορά και κάθε φορά που θα κάνουμε μαρέγκα, γιατί όλοι και κάποιος καινούργιος θα μας βλέπει, δεν θέλω να είναι καθόλου υγρό ή βρώμικο το σκεύος που χρησιμοποιείτε, γιατί δεν πρόκειται ποτέ να γίνει μαρέγκα και πάντοτε σε θερμοκρασία δωματίου. Και έχετε μια εξαιρετική μαρέγκα. Θα κάνουμε και μπεζεδάκια. Θέλω να έχω δύο λεπτές στρώσεις από το κέικ μου, γιατί ούτως ή άλλως είναι ένα πολύ αέρινο πράγμα. Αυτό το οποίο έχουμε δημιουργήσει. Τώρα ανακατεύω λίγο πιο έντονα. Πάντα με μαρίζει εδώ σε αυτή τη φάση. Και είναι έτοιμο. Δεν υπάρχει αυτό το κέικ, να ξέρετε, που μόλις φτιάξαμε. Ούτε στα καλύτερα μας όνειρα δεν φτιάχνουμε τέτοια κέικ. Το μισό εδώ. Περίπου. Και το άλλο μισό εκεί. Να κρατήσω λίγο πίσω, να δω πού έχει παραπάνω. Όπου μια μυρωδιά. Δεν υπάρχει. Αυτή η μυρωδιά δεν υπάρχει. Εδώ νομίζω έχει πέσει λίγο παραπάνω σε αυτό το ταψάκι. Οπότε για να μην κάνουμε αδικίες, το υπόλοιπο εδώ. Το κράτησα αυτό στην άκρη λίγο για να τα στρώσω, έτσι ώστε να μπορέσω να δω πού έχω βάλει παραπάνω, ποιο ταψάκι μου έχω αδικήσει. Πολύ λίγο είχα αδικήσει αυτό, οπότε το συμπλήρωσα. Τέλεια. Έχω βουτυρώσει πάρα πολύ καλά, με άριστο 5% στο φούρνο, στους 180 για 15 λεπτάκια. Θα ετοιμάσουμε και το γλάσο, γιατί έχουμε χρόνο να το ετοιμάσουμε. Λοιπόν, δύο κουταλιές της σούπας soft με βούτυρο. Δεν υπάρχει μυρωδιά του, αυτό μπορώ να πω μόνο. Ωραία. Να μου λιώσει λιγάκι, αν και λιώνει πάρα πολύ εύκολα. Σοκολάτα κουβερτούρα, αλλά τη θέλω έτσι σε σταγονίτσες. Μέλι. Το μέλι δίνει μια γελάδα στις κανάλες μας. Μαύρο ρούμι, που νομίζω ότι το μαύρο ρούμι ταιριάζει πάρα πολύ με το κάστανο και γενικά με τα γλυκά που περιέχουν σοκολάτα. Βλέπετε ότι το βάζω πάρα πολύ συχνά. Πολύ ωραία. Μία μαρίζ θέλω. Αν και σήμερα με τόσα πράγματα που κάναμε, τα λέω σε όλα μου τα εργαλεία. Και ανακατεύω λίγο. Δεν είναι ακόμα έτοιμα. Φώναξε ο φούρνος, αλλά δεν είναι ακόμα. Και βάζω και την κρέμα γάλακτος. Ωραία. Και ανακατεύω. Τόσο απλό είναι το γλάσο μας, αλλά είναι πάρα πολύ γευστικό. Εδώ, όπως σας είπα, έχω γλυκό του κουταλιού κάστανο. Το γλυκό του κουταλιού κάστανο είναι ένα μπελαλίδικο γλυκάκι. Θα μπείτε στο evaintasteland.com να δείτε τη συνταγή και θα μπείτε και στο neatv.gr αν θέλετε να δείτε και την εκτέλεση.
Είναι περσινή η εκπομπή, την κάναμε πάλι έτσι πέρυσι, λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Αλλά είναι πάρα πάρα πολύ νόστιμο και είναι πολύ πετυχημένο. Εγώ τι έχω κάνει λοιπόν τώρα εδώ. Αυτά τα θέλω για να στολίσω. Αντί λοιπόν να πάρω ένα μαρόν γλασέ, ας πούμε, για παράδειγμα, από ένα ζαχαροπλαστείο, έχω φτιάξει το δικό μου γλυκό κάστανο και το έχω βάλει από την προηγούμενη μέρα να σουρώσει καλά το σιρόπι. Αυτό δηλαδή που θα χρησιμοποιήσω για να στολίσω στο τέλος από πάνω, θέλω να είναι καλά σουρωμένο από το σιρόπι. Το όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω το σιρόπι, το οποίο εννοείται ότι κάτι θα το κάνουμε και αυτό δεν πετάμε τίποτα στη δική μου την κουζίνα. Και τα εξαιρετικά καστανάκια μου. Κλείνω φωτιά, γιατί από κάτω είναι αρκετά ζεστά. Το νεράκι μου κοχλάζει. Και το αφήνω εδώ. Να κρατήσει τη θερμοκρασία του. Μια χαρά. Έχω ξεφορμάρει και τα δύο, και τις δύο φόρμες μου. Το έχω βάλει το ένα πάνω στο άλλο. Όταν είναι ζεστό, θέλω να το κάνετε. Και μετά να αφήσετε τη μία φόρμα πάνω στην άλλη να υδρώσει, που λέμε. Και να πέσει αρκετά η θερμοκρασία της. Σοκολάτα. Το γλάσο μας. Ωραία. Το βάζω σιγά σιγά γιατί θέλω να απορροφήσει κιόλας. Δεν το πετάω απότομα όπως άλλες φορές επάνω. Όταν κόψετε κομμάτι, αν δεν σας έχουν λατρέψει με όλα αυτά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, τώρα αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, θα αποθεωθείτε. Τώρα το βάζω όλη τη σοκολάτα, τη γυρνάω και την αφήνω να τρέξει από παντού γύρω γύρω. Έτσι. Αν θέλω, τη βάζω και λίγο στο ψυγείο. Αλλιώς, την περιμένω έτσι, σε θερμοκρασία δωματίου. Να σταθεροποιηθεί η γκανάζ. Τι άλλο κάνω. Εδώ έχω τα καστανάκια τα γλυκά. Θα στολίσω. Και είναι και τόσο ωραία και σφιχτά. Έτσι θα κάνω στη μέση μια γραμμή. Αυτό εδώ πέρα το κομματάκι είναι κρίμα όμως. Να πάει έτσι να μην το φάει κάποιος. Θα βάλω και φιλέ αμυγδάλου και από τη μία. Εσείς μπορείτε να βάλετε και γύρω-γύρω στην τουρτίτσα μας. Και τώρα θα κάνουμε μια προσπάθεια. Καλά, κομμάτι θα κόψουμε, δεν το συζητάμε. Θα τη βάλουμε στην τουρτιέρα μας. Θυμάστε τη σοκολάτα που φτιάξαμε προηγουμένως. Νάτι. Τη βάλαμε στο ψυγείο, πάγωσε. Και τώρα σπάμε κομματάκια και τα καρφώνουμε μέσα στην τουρτίτσα μας. Πώς σας φαίνεται αυτή η ιδέα, σας αρέσει? Να τη φτιάξετε αυτή την τούρτα, να τη στολίσετε και να την προσφέρετε στους αγαπημένους σας. Σίγουρα θα αποθεωθείτε, σίγουρα θα σας λατρέψουν. Σας εύχομαι να έρχεται ένα πολύ όμορφο και δημιουργικό Σαββατοκύριακο και όλη μας η ζωή να είναι τόσο γλυκιά όσο αυτή η τούρτα. Φιλάκια, τα λέμε από εβδομάδα. Γεια σας.